Καμαρώσαμε τα χορευτικά, αλλά μου έκανε εντύπωση αυτός ο μικρός μάγκας που είναι ο πιο πιτσιρικάς από όλους και έσυρε το χορό. Να τον καμαρώσουν οι γονείς του, να τον καμαρώσουμε όλοι μας και θα κόψει την πίτα ο Δημήτρης αντί για μένα. Να ευχηθώ καλή χρονιά να έχουμε, επιτυχίες στο Σύλλογο και εκτιμώ, Πρόεδρε, ότι και το 2017 θα είναι πολύ καλύτερο από το 2016.